Πες το. Πες το. Δεν είναι κανένας εδώ, πάμε να φύγουμε. Όχι, κάτσε εδώ. Δεν είναι κανείς εδώ. Μαγαζί. Έλα, μαγαζί. Γεια σας. Θέλετε κάτι? Εσείς είστε εδώ. Μάλιστα. Και δηλαδή, εσείς μόνοι τέτοια ώρα το κρατάτε? Δεν φοβάστε? Η δουλειά μου είναι αυτή. Τι δουλειά κάνετε? Σας ακούω. Εσείς μας ακούτε, εμείς πώς το λέμε. Πες το. Έχετε οδοτικό νήμα? Μάλιστα. Τι να το κάνεις? Πες το. Πες το. Κάτι άλλο? Ναι. Έχετε βούτυρο, όχι για φαΐ, για το βούτυρο. Πες το. Α, βεβαίως. Πες το. Πες το. Πες το. Ναι. Ναι. Κάτι άλλο? Έλα. Κοιτάξτε, αυτό που συγκεκριμένα θα θέλαμε, βέβαια και αυτά τα θέλουμε. Ναι, είναι για προφύλαξη, ας πούμε, δηλαδή για προστασία Ακριβώς. της ακοής, ο τασπίδες. Α, ο τοασπίδες. Πες το. Πες το. Πες το. Ορίστε, ο τοασπίδες. Μπράβο, να αυτό, το κίτρινο. Ναι, Μάλιστα. Κάτι άλλο μου θέλετε? Ναι, σαμπουάν για ψήρες. Όχι για μένα, για τα παιδιά. Μάλιστα. Πες το. Πες το. Αυτό, ναι, ακριβώς αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό είναι το καλύτερο. Έχετε τέτοια? Βεβαίως. Πού? Βάλτε ένα. Βάλτε ένα.